Φήμες λένε ότι αν ποτίσεις ένα Toyota Yaris, μεγαλώνει. Για να δούμε. Αυτό είναι το Toyota FJ και είναι το καλύτερο off-roader που δεν ήξερες ότι υπάρχει. Η ιστορία της Toyota με το off-road ξεκινάει το μακρινό 1950. Το πρώτο αυτοκίνητο το οποίο έβγαλε το Toyota που πληρούσε κριτήρια off-road ήταν το Toyota BJ Jeep. Ήταν ένα στρατιωτικό αυτοκίνητο το οποίο ήταν το πρώτο αυτοκίνητο που κατάφερε να αναρριχηθεί το όρος Fuji στην Ιαπωνία και να φτάσει μέχρι τον 6ο σταθμό, κάτι το οποίο γινόταν μόνο με τη χρήση μουλαριών πριν από το αυτοκίνητο αυτό. Έπειτα, η Toyota το 1960 έβγαλε το Toyota FJ40. Η παραγωγή του FJ40 διήρκησε έως και το 2001, όπου ουσιαστικά σαν συνέχεια του BJ έβγαλε το όνομα Jeep από την ονομασία του αυτοκινήτου για λόγους πνευματικών δικαιωμάτων. Ταυτόχρονα με την παραγωγή του FJ40, η οποία συνεχιζόταν μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 2000, όπως είπαμε, στη Βραζιλία, εξελίχθηκε και το Toyota Land Cruiser. Το 2003 λοιπόν η Toyota, προκειμένου να γεφυρώσει το κενό ανάμεσα στο μεγάλο πολυτέλες Jeep και το Jeep το οποίο είναι φτιαγμένο για να κάνει off-road, δημιούργησε το concept του Toyota FJ. Το παρουσίασε λοιπόν το 2003 στην έκθεση του Detroit και το 2005 παρουσιάστηκε σαν αυτοκίνητο παραγωγής στην έκθεση του Σικάγο και βγήκε στην παραγωγή ένα χρόνο μετά, το 2006. Ο σχεδιασμός του αυτοκινήτου που θα αναλύσουμε παρακάτω είναι από τον Jin Won Kim. Ουσιαστικά το αυτοκίνητο αυτό έβγαινε μέχρι το 2014 και πουλήθηκε στην Αμερική, στον Καναδά, στην Αυστραλία, τη Νέα Ζηλανδία και τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Επίσης, αξίζει να αναφέρω πως πουλήθηκε και στη Μαλαισία, ενώ στη Μαλαισία η πώληση του αυτοκίνητου αυτού γινόταν έως και το 2022. Στο σημείο αυτό βλέπετε την πρόσωψη του Toyota FJ. Σχεδιαστικά πρέπει να σας πω πως το αυτοκίνητο κυκλοφορούσε με διάφορα χρώματα, όμως υπήρχε πάντα μια διχρωμία, όπου ο ουρανός ήταν λευκός και το υπόλοιπο αμάξωμα ήταν βαμμένο σε πολλά και διάφορα χρώματα. Το συγκεκριμένο, επειδή είναι Special Edition, είναι όλο λευκό. Το ενδιαφέρον κομμάτι στη σχεδίαση, στην πρόσωψη του αυτοκινήτου, είναι το γεγονός πως ο Jin Won Kim έχει κρατήσει αρκετά retro στοιχεία πάνω στο αυτοκίνητο αυτό, όπως για παράδειγμα ότι το σήμα της Toyota δεν είναι το γνωστό κλασικό σήμα της Toyota, αλλά είναι ολογράφος γραμμένο στην γρίλια μπροστά, και φυσικά τα δύο προβολάκια τα οποία έχει για να δείξει κιόλας ότι πέραν από σχεδιαστικά off-road αυτοκίνητο είναι και χρηστικό off-road αυτοκίνητο. Στο σημείο αυτό βλέπετε το πλαϊνό προφίλ του Toyota FJ. Το αυτοκίνητο αυτό φυσικά δεν είναι ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι φτιαγμένο για να πηγαίνεις για ψώνια και είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο και στη σχεδίασή του ότι ισχύει αυτό, και ειδικά όσον αφορά το πλαϊνό κομμάτι έχω πάρα πολλά πράγματα να σχολιάσω πάνω στις off-road δυνατότητες. Το αυτοκίνητο έχει αρκετά μεγάλη απόσταση από το έδαφος σε stock μορφή. Εδώ πέρα έχουμε ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι ακόμη πιο προσαρμοσμένο στο off-road, αλλά η stock έκδοση έχει 24 πόντους απόσταση από το έδαφος και μπορεί, χωρίς το snorkel που έχει το συγκεκριμένο, να μπει μέχρι και 70 πόντους βάθος νερού. Αξίζει να αναφέρω πως το αυτοκίνητο με τους κοντούς πρόβολους που έχει μεγάλες γωνίες ράμπας και διαφυγής, δίνοντάς του μια πολύ καλή δυνατότητα off-road και πρόσβαση σε πολύ δύσβατους δρόμους. Βρισκόμαστε στο εσωτερικό του Toyota FJ. Σε γενικές γραμμές όλα είναι φτιαγμένα γύρω από το off-road και τη βαριά χρήση του αυτοκινήτου. Αρχικά πρέπει να σας πω πως όλοι οι διακόπτες είναι τεράστιοι, ώστε να μπορείς να τους χρησιμοποιήσεις άμα για παράδειγμα φοράς γάντια και δεν έχεις την ακρίβεια κινήσεων στα χέρια. Στο κομμάτι του καντράν βλέπετε τα όργανα έχουν αυτόν τον όμορφο late 2000s σχεδιασμό με απλά λιτά και κατανοητά πράγματα όπως είναι το στροφόμετρο, το ταχύμετρο, η χωρητικότητα της μπαταρίας που φυσικά σε ένα off-road αυτοκίνητο το οποίο έχει και πρίζες
είναι αρκετά σημαντικό, τον δείκτη του καυσίμου και φυσικά την επιλογή της ταχύτητας και του διαφορικού. Πηγαίνοντας στο κομμάτι της κεντρικής κονσόλας, εδώ πέρα βλέπετε τους τεράστιους διακόπτες στους οποίους αναφέρθηκα και αξίζει να σας πω πως εδώ πέρα το αυτοκίνητο έχει πηξίδα και pitch indicator, δηλαδή δείχνει την κλίση του αυτοκινήτου όπως πηγαίνει στο δρόμο. Ακόμη, στο κομμάτι της κεντρικής κονσόλας βλέπετε εδώ πέρα διάφορα κουμπιά τα οποία βγάζουν διάφορες λειτουργίες του αυτοκινήτου, όπως εδώ η χρήση των προπολέων, η ρύθμιση του διαφορικού. Ένα κουμπί το οποίο ενεργοποιεί και απενεργοποιεί το subwoofer, το οποίο είναι εντυπωσιακό να το βλέπεις ότι υπάρχει σαν κουμπί, να το ενεργοποιήσεις και να το απενεργοποιήσεις. Πηγαίνοντας κάτω στην κεντρική κονσόλα, αρχικά εδώ πέρα έχουμε ένα τεράστιο χώρο αποθήκευσης. Πρέπει να σας πω επίσης πως τα καθίσματα έχουν εδώ πέρα και μικρά υποβραχιόνια για τον επιβάτη, για τον συνοδηγό μάλλον και για τον οδηγό. Και ας πάμε τώρα να δούμε τους μοχλούς των ταχυτήτων. Αρχικά εδώ πέρα έχουμε τα range των ταχυτήτων, high και low, πισωκίνητο, τετρακίνητο και τα σχετικά και φυσικά τον τεράστιο επιλογή ταχυτήτων, ο οποίος μοιάζει με μήλο πιπεριού, αν όχι με κάτι άλλο. Ανεβαίνοντας πάνω από την κονσόλα και το καντράν, αξίζει να σας πω πως παντού υπάρχουν χειρολαβές, τις οποίες θα τις χρησιμοποιήσεις μέσα σε αυτό το αυτοκίνητο αν του κάνεις τη χρήση για την οποία είναι φτιαγμένο. Και ένα αρκετά εντυπωσιακό χαρακτηριστικό είναι ότι επειδή το αυτοκίνητο στις πόρτες έχει πάρα πολύ μεγάλα παράθυρα και μπορεί να βρίσκεις, ας πούμε, στην Ανταρκτική όπου ο ήλιος είναι πάρα πολύ χαμηλά και να στυφλώνει, το αυτοκίνητο έχει πλαϊνά σκίαστρα. Και επειδή μπορεί να μην σου αρκεί αυτό το πλαϊνό σκίαστρο, το μπροστινό σκίαστρο κατεβαίνει, τραβιέται, γυρνάει και δημιουργεί ουσιαστικά μια πολύ μεγάλη επιφάνεια, η οποία σε προστατεύει από τον ήλιο για να μπορείς να εστιάσεις μπροστά στην οδήγηση μέσα σε οποιοδήποτε τερέν βρίσκεσαι. Τελειώνοντας με το εσωτερικό, πρέπει να σας πω πως εδώ πέρα υπάρχουν κουμπιά τα οποία μπορείς να προγραμματίσεις εσύ τι θέλεις να κάνουν, καθώς το αυτοκίνητο σαν off-roader μπορεί να πάρει πολλά έξτρα όπως συνεργάτης, έξτρα προβολής και τέτοια είδους gadgets. Ακόμη πρέπει να σας πω πως μέσα στο αυτοκίνητο υπάρχουν πάρα πολλές σημάνσεις, αυτοκόλλητα ουσιαστικά, που δείχνουν τον off-road χαρακτήρα. Και τέλος, ακόμα και τα πατάκια με τα οποία έβγαινε το αυτοκίνητο είναι πλαστικά που δείχνουν πάλι τον off-road χαρακτήρα. Εδώ βλέπετε την πίσω όψη του Toyota FJ. Αρχικά αξίζει να αναφέρω πως στο κομμάτι της ανάρτησης το αυτοκίνητο, παρά το γεγονός ότι έχει πιο χαρακτηριστικά δρόμου για να μην υστερεί στο δρόμο εν αντιθέσει με τους ανταγωνιστές του, το Defender και το Wrangler, έχει διπλά ψαλίδια μπροστά και πολλαπλούς συνδέσμους πίσω, δίνοντας μια φυσιολογική πορεία στο δρόμο, μη υστερώντας όμως φυσικά και στο off-road όπως βλέπετε. Επιπλέον, το αυτοκίνητο που έχουμε εδώ φοράει τις αναρτήσεις της Bilstein. Όπως καταλαβαίνετε, έχει πολύ μεγάλη ελευθερία άρθρωσης, επομένως δεν κολλάει πουθενά. Ακόμη, το σασί που έχει είναι τύπου σκάλας, που τονίζει φυσικά και τον off-road χαρακτήρα. Ένα ακόμη φανταστικό χαρακτηριστικό του Toyota FJ είναι το γεγονός πως το αμορτισέρ της πίσω πόρτας του χώρου αποσκευών έχει αυτή τη λειτουργία stop, έτσι ώστε σε περίπτωση που είσαι σε κλίση ή όπου έχει αέρα, η πόρτα δεν κουνιέται και δεν ζορίζεται το αμορτισέρ. Το αυτοκίνητο σε γενικές γραμμές έχει αρκετά περίεργα σημεία, τα οποία θα δούμε τώρα. Αρχικά, οι καθαριστήρες του parbriz μπροστά είναι τρεις. Ο λόγος για τον οποίο είναι τρεις είναι γιατί το parbriz είναι κοντό και φαρδί, οπότε δύο ή ένας αιλοκαθαριστές δεν θα μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά σωστά και επειδή χρειάζεσαι και άλλους αιλοκαθαριστήρες σε ένα αυτοκίνητο off-road, είναι τρεις. Οι ιδιαιτερότητες στους αιλοκαθαριστήρες δεν σταματάνε μπροστά, συνεχίζονται και πίσω. Ο πίσω αιλοκαθαριστήρας αρχικά έχει πάρα πολύ μικρή επιφάνεια στην οποία καθαρίζει, όμως έχει έναν πολύ μεγάλο βραχίωνα για να καθαρίζει όλο το parbriz και πρέπει να σας πω πως, όπως είδατε προηγουμένως, το parbriz ανοίγει και για να μπορεί να ανοίξει ο αιλοκαθαριστήρας έχει ξεχωριστή βάση και δεν κάθεται πάνω στο parbriz όπως όλοι οι αιλοκαθαριστήρες που έχουμε συνηθίσει. Ένα τελευταίο ιδιαίτερο χαρακτηριστικό είναι το γεγονός πως τα φώτα θέσεως βρίσκονται πάνω στον καθρέφτη, που είναι αρκετά περίεργο, όμως έχουν τοποθετηθεί εκεί πέρα προκειμένου να είναι σαν φώτα όγκου για να φαίνεται το μέγεθος του αυτοκινήτου στον δρόμο καλύτερα. Ας ακούσουμε τώρα μια σύντομη συζήτηση μεταξύ του Κώστα και του ιδιοκτήτη του Toyota FJ, του Μάριου.
Είμαστε εδώ με τον Μάριο, τον ιδιοκτήτη του αυτοκινήτου. Μάριε, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας έφερες αυτό το ξεχωριστό όχημα. Ένα όχημα εκστρατείας, πραγματικά. Είναι στο φυσικό του τερέν. Και θέλουμε να μας πεις λίγα λόγια και για το συγκεκριμένο και για τις εκδόσεις που έβγαινε. Ωραία, ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Ένα αυτοκίνητο που πλέον δεν κυκλοφορεί, έχει καταργηθεί από την αγορά. Είναι εισαγωγής Αμερικής. Μάλιστα. Δεν υπήρχε ποτέ στην Ευρώπη. Ποτέ στην Ευρώπη, κυκλοφόρησε εκτός Ευρώπης σε αρκετές χώρες. Χοντρικά θα από το 2006 μέχρι το 2014. Μάλιστα. Έβγαινε σε 3 εκδόσεις βασικές στην αμερικάνικη αγορά, που ήταν και κύρια αγορά. Ήταν το πολύ basic αυτοκίνητο με σιδερόζαντα. Μετά είχαν ένα off-road πακέτο με μια 16 ζάντα all-terrain λάστιχο. Και μετά είχαν ένα premium πακέτο το οποίο έρχονταν με 17 ώρια, πιο κατεύθυνση ασφάλτου. Γι' αυτό και ασφάλτινα λάστιχα. Πιο άνετο, ας πούμε. Ναι, με τροποποιημένο ηχοσύστημα, ηχεία κτλ. Πάντα σπαρτιάτικο. Έχοντας συναντήσει μεγάλη επιτυχία, εδώ έχουμε την δεύτερη κρούση της Toyota να κάνει μια επαιτειακή έκδοση. Ξεκίνησε το 2007 με το πρώτο αυτοκίνητο που ο ουρανός και το αμάξωμά του ήταν το ίδιο χρώμα, ήταν μαύρο. Το ονόμασε TRD Special Edition σε 3.200 κομμάτια. Χρησιμοποιώντας αξεσουάρ της TRD από τον κατάλογο της Toyota. Μάλιστα. Δεν ήταν κάτι καινούριο. Σαν βελτιωτικό οίκος. Ένα πάντρεμα πλην χρώματος. Επειδή αυτό είχε απήχηση, η Toyota επέλεξε να κάνει ένα τελείως off-road oriented αυτοκίνητο και έβγαλε αυτό εδώ πέρα. Είναι το Trail Team Special Edition, όπως το ονόμασε, το 2008. Μάλιστα. Σε τι το διαφοροποιεί δηλαδή? Σε τι το διαφοροποιεί. Η φιλοσοφία είναι περίπου ίδια. Πήραμε ζάντα TRD από κατάλογο. Αυτή τη φορά σε μαύρο χρώμα, επαιτειακό, μόνο για αυτή την έκδοση. Πολύ ωραία. 16, έτσι. 16, ναι, με all-terrain λάστιχο εργοσιακά. Όλα τα μέρη του σώματος. Με τι λάστιχο έχεις παίξει τώρα, με τι διάσταση? Εμείς εδώ είμαστε τώρα σε. Έχουμε πάει καταρχήν από K02 που είναι τα all-terrain σε K03 που είναι mat terrain, δηλαδή για λάσπη. Το πούμε πολύ απλά. Έχουμε μεγαλώσει ένα νούμερο στο μέγεθος. Από 2,65 έχουμε πάει σε 2,85 και έχουμε κερδίσει κάτι λίγο σε ύψος. Ο Μάριος γενικά το ευχαριστεί το αυτοκίνητο. Δεν είναι απλά να το παρκάρει στα πεζοδρόμια. Όποτε κάθε Σαββατοκύριακο με κάθε ευκαιρία κάνει εκδρομές. Χρησιμοποιείται για αυτό που σχεδιάστηκε. Αυτό είναι το ωραίο, το απολαμβάνεις. Αν εμείς μιλάμε γενικά για την έκδοση, αυτό που το ξεχωρίζει τι είναι? Πάλι για δεύτερη φορά η Toyota, αμάξωμα και ουρανό σε ίδιο χρώμα. Αυτή τη φορά λευκό. Όλα τα ένθετα που ήταν ασημένια, η Toyota έκανε μαύρα ακολουθώντας το trend των ιδιοκτητών. Αυτό που κάνανε custom DIY στα γκαράζ τους Αμερικάνοι, το έφερε πλέον εδώ πέρα. Να σε ρωτήσω, μπάρες και αυτά είναι εργοσιακά ή τα έχεις βάλει εσύ? Η έκδοση αυτή, ό,τι βλέπουμε, λίγο πολύ είναι εργοσιακό της Toyota. Το κατάλογο. Κατά βάση έρχονταν με τα προβολάκια στον προφυλακτήρα. Την ποδιά αλουμινίου μπρος-πίσω. Μάλιστα. Έχεις βάλει και εργάτη, βλέπω. Ναι, και θα το πούμε λίγο μετά. Πάμε λίγο στη διαφοροποίηση. Και από την εξάτμιση αποκαταλείται και πίσω τη TRD. Αυτά είναι οι βασικές διαφορές. Είναι μια βελτίωση στο φιλτρόκουτο που είχε ουσιαστικά ένα drain σημείο απόσταση για να βγάλει λάσπες και ρήπους. Και πάνω σχάρες και αυτά είναι από το κατάλογο της TRD. Είναι την κατάλογο της Toyota. Ερχόταν η έκδοση με τη σχάρα. Πρόσθετο αξεσουάρ είναι ο ανεμοθράφης με τα πρόσθετα προβολάκια. Όπως και το πουλμπάρ που το βάλαμε και το snorkel, έτσι. Snorkel δεν ήρθε από την Toyota. Ήταν η δική μας παρέμβαση. Για να κερδίσουμε κάτι. Βλέπω έχει τονίσει τον off-road χαρακτήρα του αυτοκινήτου, έχει αναβαθμίσει σωστή τομή. Νομίζω και τα πίσω στα φώτα, τα προστατευτικά είναι. Έχουμε βάλει κάποια καλύματα έτσι από κλαδιά off-road να σώσουμε λίγο το φανάρι. Γενικά αυτό που αξίζει να σου πω είναι ότι η Toyota, επειδή δεν του πέτυχε 3.200 κομμάτια το πρώτο του 7, 3.200 του 8, έκανε μια παύση στο 9, έβγαλε το 10 σε beige χρώμα. Πάλι παίρνοντας όμως αξιό από τον κατάλογο. Ήταν λίγο. Θυμάμαι ένα χαρακτηριστικό κίτρινο και ένα μπλε, νομίζω βουντού μπλε. Τα κίτρινα και μπλε, δηλαδή η Toyota έβγαλε φάνκι χρώματα. Κίτρινο με άσπρη ροφή, μπλε με άσπρη ροφή, το χρώμα του κερασιού. Το λέγε Brick, Black Cherry, έβγαλε 2 version και μαύρα με άσπρη ροφή. Ήταν, ας πούμε, ένα off-road Mini Cooper, να το πω έτσι. Μάρια, το συγκεκριμένο είναι βαρύ αυτοκίνητο εκτός δρόμου. Λογικά φοράει κάποιο V6, νομίζω, τετράλιτρο. Σωστά. Μοιράζεται το ίδιο μοτέρ που βρίσκουμε στα Land Cruiser, το τετράλιτρο V6. Κλασικό μοτέρ που απέδιδε περίπου 240 άλογα στα πρώτα χρόνια. Έχει δώσει έμβαση σιροπή. Έχει δώσει έμβαση σιροπή. Ωραία. Άρα το συγκεκριμένο βέβαια έχει και κάτι άλλο που το ξεχωρίζει. Το συγκεκριμένο, ναι. Επειδή οι φίλοι μας οι Αμερικάνοι είναι πολύ ζωηροί, είχαν βγάλει ένα kit compressor. Και αφού φέραμε το αυτοκίνητο, το βρήκαμε κάποια στιγμή και μπορεί να το δεις εδώ πέρα. Έχει πει Supercharged TRD. Αν θυμάμαι σωστά, 1.400 κύβικα είναι ο compressor. Και τώρα σαν αναβάθμιση, σαν αναβάθμιση μιλάμε για περίπου 70 άλογα βάσει της Toyota. Δυστυχώς στην Ελλάδα. Άρα έχουμε προσεγγίσει τα 300. 305 λέει. Αλλά επειδή εμείς δεν μπορούσαμε να βρούμε το software της Toyota επίσημα, έχουμε βάλει ένα παράλληλο. Και εκτιμάμε 320 με 330. Σαροπή, θυμάσαι διαφορές?
Θα σε γελάσω πλέον γιατί δεν έχει μετρηθεί και θα το μετρήσουμε γιατί είναι τελείως custom πλέον. Ναι. Σασμάν είναι πεντάρι αυτόματο. Σωστά. Υπήρχε και χειροκίνητο νομίζω, εξατάχητο. Μπράβο. Μηχανολογικά να το πάμε, οι εκδόσεις σε κάποιον από το πανεκκίνητο ήταν 3. Πισωκίνητο, αυτόματο, πεντατάχητο. Μετά full time τετρακίνητο, πήγαινε χειροκίνητο εξάρι. Αυτό είναι part-time τετρακίνητο με αυτόματο πεντάρι. Άρα έχει επιλογή, δηλαδή όταν κινείσαι είσαι πισωκίνητο και το βάζει τετρακίνητο. Έχει κοντά και έχει και κοντό αργά. Πολλαπλασιασμό. Ναι. Απλά δεν είναι μεσαίο διαφορικό. Αυτή είναι η διαφορά του part-time. Έχει και μπλοκέ νομίζω διαφορικό, έτσι. Λόγω του πακέτου έχει πίσω κανονικό εργοσιακό μπλοκέ και έχει και ένα σύστημα, το ονομάζεται το Toyota e-Track, που με τη χρήση του ABS, όταν ένα τροχός κάνει πρόσφυση, φρενάρει το ένα και δίνει κίνηση στον άλλο. Το μπλοκέ το κλειδώνεις και εσύ δηλαδή όποτε θέλεις ή είναι μηχανικό? Με επιλογή μέσα έχει όλα τα κατσετάκια, είναι κουμπάκι, κατ' επιλογή χρησιμοποιείς ό,τι. Άρα είναι το πλωστάσιο για να το εξέλιξες σε δύσκολες συνθήκες. Ακριβώς. Ναι. Φαίνεται το αυτοκίνητο είναι καθαρό off-road. Πολύ ξεχωριστό αυτοκίνητο, πολύ ιδιαίτερο. Είναι λίγο ιδιαίτερο. Ογκώδες, αλλά ικανό. Πολύ ικανό. Μάρια, οι επαιτειακές εκδόσεις σε τι ξεχωρίζουν μεταξύ τους? Τι ιδιαίτερα χαρακτηριστικά έχουν? Ουσιαστικά όλες είχαν τον χαρακτήρα off-road πρώτα απ' όλα. Το αυτοκίνητο είναι καθαρά για εκτός. Πάντρεμα το αξεσουάρ της Toyota, όπως λέμε. Τα rock rails ή sliders, όπως το ονομάζουν. Δηλαδή η προστασία του μας πιέα από βράχους. Το εργοσιακό του αξεσουάρ Toyota. Τα μαύρα ένθετα, είχαν τα φώτα, είχαν κοτσαδόρο και το πιο βασικό είχαν ποδιές. Εδώ στην προκειμένη περίπτωση. Το είδα, ναι. Αυτή η ποδιά, όπως και η έναρξη που φάει το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, είναι από την ας το πούμε, Grand Finale έκδοση που έβγαλε, την Ultimate Edition 2014. Όπου πλέον η ανάρτηση δεν ήταν απλά ένα αμορτιστέρ TRD Bilstein όπως συνήθιζε να βάζει, αλλά ήταν aftermarket ανάρτηση εξ ολοκλήρου της Bilstein που το σήκωνε περίπου μισή ίντσα τότε. Αλλά επειδή είναι coilover, εδώ είμαστε πλέον στις 3,1 εκατοστά. Και εδώ βλέπουμε αντίστοιχα την ποδιά εργοσιακή. Καλά, είναι η χαρά τώρα. Μπαίνεις από κάτω και αλλάζει λάδια κανονικά. Ναι. Δηλαδή πραγματικά μπαίνεις για σέρβις, άνετα, κάνεις βόλτα, ό,τι θέλεις. Χαρά. Αυτό είναι που ξεχωρίζει. Οπότε εδώ πρακτικά έχουμε την επαιτειακή του 8 με τα έξτρα γνήσια καλούδια από το εμπόριο πλέον, εκτός από την ποδιά, για να φτάσουμε στο απόλυτο off-road αυτοκίνητο με χαρακτήρα περιήγησης, όχι κάτι extreme, έτσι. Άρα από τη σκοπιά σου είσαι ικανοποιημένος από αυτά που σκέφτεσαι παραπάνω. Λογικό. Για να το έχεις και τόσα χρόνια και να το ευχαριστιέσαι. Είναι αυτό. Το έχουμε ήδη χρήσει, είναι οικογενειακό αυτοκίνητο, το έχουμε καταυχαριστηθεί και όπου έχουμε πάει δεν μας έχει προδώσει. Νομίζω τώρα το 26 θα βγει αντικαταστάτης. Βέβαια είναι αυτά τα σημάδια των καιρών. Το έκανε downsizing. Δεν θα είναι τόσο μεγάλο από ό,τι φαίνεται. Δεν θα είναι τετράλιτρο με αυτές τις ροπές, θα είναι νομίζω 2,7. Θα έχει ένα άλλο χαρακτήρα. Θα έχει άλλο χαρακτήρα. Θα είναι πάλι funky, θα είναι πάλι μοντέρνο, θα κρατάει στοιχεία, αλλά δεν θα είναι αυτό πλέον. Θα είναι κάτι άλλο. Κάτι άλλο με κοινό όνομα. Όντως. Μάρια, ευχαριστούμε πολύ που μας έφερες αυτό το αυτοκίνητο κόσμημα. Είναι ξεχωριστό. Είναι ένα όχημα εξρατείας, τώρα είναι και δύσκολη εποχή, πόλεμη. Αχρίαστο να είναι. Είναι όλη δική μου. Το λέγαμε πόσο καιρό το κάνουμε, χρόνια τώρα. Επιτέλους τα καταφέραμε. Είναι ωραίο να δείξουμε κάτι ξεχωριστό νομίζω. Θα ήθελα να πάμε μια βόλτα γιατί εγώ αγαπάω την αυτοκίνηση ακόμα και στα off-road. Είχαμε παλιότερα κάποια τετρακίνητα και μου αρέσει αυτή η αίσθηση, η ανεμελιά, ότι με σεβασμό στη φύση να μπορείς να χαράσεις πορείες και να βλέπεις τοπία που ούτε καν φανταζόσουνα. Ωραία. Πάμε, φύγαμε. Κάτσε να σκαρφαλώσουμε κιόλας. Έχω ένα σκηνή να σου πετάξω. Τα πετάλτα φτάνω, αλλά πρώτο μπόι δεν είμαστε. Ωραίος. Νάτος, ο Φρόντερ. Πάμε για την βόλτα. Είμαστε λοιπόν μέσα στο FJ και πάμε να εχνηλατήσουμε εδώ με το όχημα εκστρατείας. Αυτή η αίσθηση που κάθεσαι πολύ ψηλά είναι υπέροχη. Και μου έχει λείψει. Μας άναψες φωτιές τώρα, βέβαια, να ξαναβρούμε. Ένα off-road. Ναι. Η ελευθερία είναι ωραίο πράγμα. Είναι ένα ανεκτήμητο αυτό το συναίσθημα ότι μπορείς να χαράσεις πορεία και να βρίσκεις μέρη απίστευτα. Και τώρα μπορούμε να κάνουμε μια προσομοίωση μιας εκδρομής. Σε πιο light επίπεδο. Βλέπω και έχει και τις χειρολαβές πολύ στιβαρές. Παρέχει πραγματικά να συγκρατήσει. Ειδικά ο συνοδηγός ή ο οποίος επιβάτης πρέπει να στηριχθεί. Γιατί το κούνημα είναι έντονο πάντα στο off-road. Βλέπεις και την περίεργη αίσθηση που το παμπρίζ είναι αρκετά μπροστά. Ναι, όντως. Όχι ακριβώς βαθύ ταμπλό, αλλά είναι αυτό το τετράγωνο κάπως ταμπλό. Σαν έπιπλο. Ναι. Με τα ντουλαπάκια του εδώ πέρα, θέσεις, γενικά είναι χρηστικό, όλα είναι για να τα χειρίζεσαι με γάντια. Γρήγορα, εύκολα προσβάσιμα, γιατί θέλεις γρήγορες κινήσεις. Δεν σπάει, δεν χαλάει, δεν ψάχνεις εδώ τώρα. Ακριβώς. Ακριβά δέρματα
πολυτέλειες. Χαρακτηριστικό είναι, βλέπω, είναι κάτι συγκεκριμένο αυτό ότι είναι στο χρώμα του αυτοκινήτου μέσα για επενδύσεις. Αν το πιστέψει ή όχι, η premium έκδοση έρχεται με τα τρία κομμάτια αυτά και τα δύο πίσω πόρτες βαμμένα στο χρώμα του αυτοκινήτου. Και ταιριάζει, μάλιστα. Βέβαια, φαντάζομαι το πάρεις μπλε κίτρινο. Μπλε κίτρινο. Ναι. Είναι λίγο πολυφωνία. Αλλά θεωρείται μέρος του premium πακέτου του. Mm-hmm. Και είναι και η έκδοση Trail Team, βλέπω τα αυτοκόλλητα. Είναι η πενταετική που συζητάμε. Μάλιστα. Έχει τις ποτηροθήκες του. Εδώ βλέπεις ολόκληρα διακόπτες, βλέπω για τα πάντα. Ναι, βάλαμε και τώρα την χαμηλότερη κίνηση. Παρατηρήσα ότι φοράει και τετραμπίστωνα φρένα μπροστά τα γκάνα. Σωστά, γιατί. Για το βάρος του είναι ικανοποιητικά τα φρένα, πώς το βλέπεις. Δεν λέμε να το ζορίζει τώρα στον δρόμο. Για το βάρος, αλλά και για κακουχίες, βλέπει off-road, το φρένο του είναι πάρα πολύ καλό. Ναι. Δηλαδή, ρεαλιστικά δεν χρειαζόταν ποτέ να σκεφτείς να μπει σε διαδικασία αναβάθμισης. Ναι. Άμα στιγμή. Μετά είναι για το γόητρο. Αλλά αν βάλεις 2 τόνους σχεδόν, ότι έχεις τεράστια δυνατότητα έλξης, αλλά και σε μια hardcore κατάσταση, σε μεγάλη κατηφόρα που θα ζεσταθούν, θες και δίσκο και φρένο για να συγκρατήσεις αυτό το βάρος του αυτοκινήτου. Ή πόσο μόνο θα τραβήξει κάποιον. Πάντως και για καθαρό με off-road έχει αρκετή άνεση. Δηλαδή οι πολλαπλοί σύνδεσμοι κάνουν δουλειά. Ναι, η εμπειρία μου ήταν πιο πολύ με Jeep, οπότε παρακουνιόμαστε περισσότερα. Έχεις άξονα πρώτα απ' όλα και έχεις και το. Για τα range δεν θέλω να μιλήσω γιατί ήταν μεγάλη πληγή με την ανάρτηση. Εντάξει. Πας σε άλλο στυλ, αλλά όχι, πραγματικά είναι άνετο το αυτοκίνητο και έχει αυτό το effortless. Δηλαδή πας παντού, καταπίνεις τα εμπόδια. Πάει μόνο του. Χαλαρά και όμορφα. Απλά πάει μόνο του. Δεν χρειάζεται να το ζορίσεις. Τι βούτυρο στο ψωμί του είναι. Την οδήγηση βλέπω η κολόνα είναι λίγο μεγάλο το C-pillar. Η νεκρή γωνία είναι μεγάλη. Η νεκρή γωνία είναι πολύ μεγαλύτερη σχέση με ένα άλλο αυτοκίνητο. Μάλιστα, δεις ακόμα και τα πίσω τζάμια, τα δύο που έχει, ενώ απ' έξω είναι τεράστια, επειδή έχει το κάσωμα. Είναι ακριβώς σαν πολεμίστρα. Δεν βάζω σε πολεμικό. Οπότε είναι λίγο δύσκολο το αυτοκίνητο, μέχρι να το συνηθίσεις. Ναι. Βέβαια έχει και φορτηγή στους καθρέφτες. Για αυτό το λόγο έχουν προσπαθήσει να σώσουν ό,τι μπορούν. Αλλά δεν σου κρύβω ότι ειδικά στους Αμερικάνους είναι τεράστιο πρόβλημα αυτό το πράγμα. Και την τέλει βλέπω, ωραίο. Έχεις μια χαρά. χάρισμα πολυθρόνα. Άρα έχεις αράξει, όντως. Original Αμερικανιά. Όχι, σε βάζεις ένα mode εξερεύνησης, είτε κάτω έχει χιόνι, είτε κροκάλες, είτε λάσπες, είτε. Όχι, πας παντού. Άσφαλτο δεν θέλεις να βλέπεις με αυτό το αμάξι. Είναι αμαρτία. Είναι αμαρτία. Εγώ το χαρίσει. Χαίρομαι που το ευχαριστιέσαι για αυτό που είναι. Έτσι. Αυτό είναι το σωστό. Κάποια στιγμή να την κάνουμε μια γειτονιά, να την κάνουμε παρέα. Όντως, πρέπει να κανονίσουμε. Πάμε να δούμε στην πράξη κάτι που ένα crossover και ένα SUV δεν μπορεί να κάνει ούτε στα τρελά του όνειρα. Και εδώ είναι απλά βούτυρο στο ψωμί για αυτό το αυτοκίνητο. Δείτε τώρα τι δυνατότητες. Πώς είναι εσύ να βλέπεις το έδαφος. Απίστευτη. Νιώθεις τη δύναμη της βαρύτητας να σε έλκει. Σε σπρώχνει μπροστά. Θα κάνουμε και το ανάποδα να βλέπουμε τον ουρανό. Αυτό μπορώ να δοκιμάσουμε αν θες από ένα πιο δύσκολο. Οκ, ό,τι θέλεις εσύ. Εγώ απολαμβάνω απλά τη βόλτα. Και βλέπεις ότι το marketing των καιρών ότι παρουσιάζουν αυτοκίνητα τα οποία έχουν σχήμα εκτός δρόμου και τελικά είναι δικίνητα και κάποιοι τα αγοράζουν. Ενώ εδώ δείτε τι κάνει ένα αυτοκίνητο που έχει φτιαχτεί για αυτό το σκοπό. Και αυτό πραγματικά είναι το off-road. Δεν είναι το χαλικάκι το να πάμε στην παραλία, να πάτσω λίγο την άμμο, λίγο χώμα. Δείτε τώρα εδώ μιλάμε για πούδρα, έτσι, κάτω. Κλείσει. Έχει ένα πολύπιο φάγμα από τις βροχές, υπάρχει ένας κορμός, υπάρχει μια τεχνική δυσκολία αν θες. Απόλαυσε. Τώρα θα δούμε τον ουρανό. Και άμα θες να τα βάλουμε όλα απλά για να πούμε ότι παίξαμε, ίσως λίγο υπερβολή. Αν το βάλουμε και έτσι και ένα μπλοκέ να υπάρχει. Μια χαρά. Έχουμε εδώ οπλοστάσιο ολόκληρο. Δεν χρειάζεται απλά για να τα κάνουμε χρήση. Τα έχουμε που τα έχουμε. Μια χαρά. Το αμάξι οργώνει κανονικά τώρα, το συζητάμε. Απίστευτη εμπειρία. Αυτά είναι. Οκ. Και ανέβηκε. Είναι αυτό που λέω εγώ, αξίζουν τα τέλη κυκλοφορίας, κάνεις απόσβηση με κατοίκες στιγμές και η κατανάλωση. Αυτά λοιπόν όσον αφορά το Toyota FJ. Έναν θρύλο του off-road. Μάρια, ευχαριστούμε πολύ που μας έφερες αυτό το ιδιαίτερο αυτοκίνητο να το παρουσιάσουμε. Μεγάλη επανειδή ήταν που το δείξαμε. Στο επανειδή. Να είστε καλά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.